Γεια σας, είμαι η Μαρία και μαζί απόψε θα φτιάξουμε εύκολη σπανακοτηρόπιτα με φύλλο χωριάτικο με τη μέθοδο τρίλιζα. Σας την έχω ξαναδείξει την πίτα, νομίζω με τυρί είχα κάνει τότε, αλλά το θέμα είναι να δούμε την ζύμη, να δούμε το φύλλο, πώς μπορούμε να ανοίξουμε φύλλο, γιατί πολλές μου γράψαν ότι δεν μπορούν να κάνουν εκείνο το φύλλο, φοβούνται κτλ. Και είπα ας δείξουμε τα εύκολα για να μπορέσουμε να κάνουμε αργότερα μετά τα δύσκολα. Τέλος πάντων, το φύλλο είναι απλό, κλασικό φύλλο για χωριάτικη πίτα, αλεύρι, νερό, στο νερό θα διαλύσω λίγο μαγιά, αν προσέξατε έβαλα πάρα πολύ λίγο μαγιά, να ήταν 5 γραμμάρια, όλο και όλο ξέρω εγώ. Αυτή τη μαγιά θα τη διαλύσω στο νερό, εκεί θα προσθέσω το ξύδι, εκεί θα προσθέσω το αλάτι και μετά στο ζύμωμα θα βάλω και λίγο λάδι, ελαιόλαδο, για να ζυμωθεί έτσι και για να γίνει πιο ελαστικό το φύλλο. Έριξα το νερό στο αλεύρι. Το αλεύρι είναι 800 γραμμάρια και το νερό είναι 400. Νερό από τη βρύση, άμα θέλετε να το βάλετε και χλιαρό δεν υπάρχει πρόβλημα. Σε υγρό θα είναι συν το ξύδι, συν το ελαιόλαδο, έτσι. Και θα ζυμώσω μία ζύμη, ένα 5 λεπτό ζύμωμα θέλει για να μπορέσει έτσι μετά να ξεκουραστεί και να γίνει αρκετά ελαστική. Ζύμωσα περίπου ένα 5 λεπτό την ζύμη, έτσι το βάζω πίσω στη λεκάνη και το βάζω στην άκρη για να ξεκουραστεί ένα μισάωρο. Εγώ στη σπανακοτηρόπιτα μ' αρέσει, συνήθως δεν τσιγαρίζω το σπανάκι. Αν είναι από την κατάψυξη, γιατί βάζω κάθε χρόνο στην κατάψυξη σπανάκι από το μπαχτσέ, με το που ξεπαγώσει θα το στύψω λίγο για να φύγει το πολύ νερό, γιατί στην κατάψυξη μαζεύει νερό, και θα το χρησιμοποιήσω, θα το ανακατέψω με τυρί, με αυγά κτλ. Αν είναι φρέσκο το σπανάκι, γιατί τώρα έχω φρέσκο σπανάκι, εννοείται θα το πλένω καλά κτλ. Και μετά με λίγο αλάτι θα το πατήσω να μαραθεί. Θέλω να μαραθεί, δεν θέλω να ψήνετε το σπανάκι, εγώ το κάνω έτσι. Εσείς άμα θέλετε μπορείτε να το κάνετε όπως κάνετε κανονικά, τη γέμιση που σας αρέσει. Αν είναι όπως είπα φρέσκο, θα το πατήσω λίγο με το αλάτι να μαραθεί και να μικρύνει σε όγκο. Το σπανάκι αφού το έκοψα, το χοντροκόβω, δεν το ψιλοκόβω, έκοψα και λίγα πράσινα κρεμμυδάκια. Εσείς βέβαια μπορείτε ακόμα να χρησιμοποιήσετε και καυκαλίθρες, μπορείτε να βάλετε και ζωχούς και ό,τι άλλα μυρωδικά αγαπάτε, άνηθο. Το κακό με εμάς είναι ότι εμένα μ' αρέσουν, αλλά οι υπόλοιποι δεν τα τρώνε. Οπότε αναγκάζομαι να κάνω σκέτο σπανάκι με τυρί, άντε ένα κρεμμυδάκι όπως είδατε ξέκλεψα λιγάκι να βάλω μέσα, να το καταλάβουνε. Να σας πω και το αστείο είναι ότι στο μπαχτσέ μου φυτρώνουν κάθε χρόνο τσουκνίδες. Θέλω να τα βάλω στην πίτα αλλά δεν μπορώ, γιατί στους δικούς μου δεν αρέσει. Είναι λίγο δύσκολο για αυτούς που μαγειρεύουν και θέλουν να προσφέρουν στην οικογένεια όλα τα καλά, έτσι. Είναι δύσκολο όταν δεν τρώνε οι άλλοι. Τέλος πάντων, είπα το δικό μου παράπονο. Στο σπανάκι πρόσθεσα φέτα βάζετε όσο θέλετε, εγώ με τομάτι να πω την αλήθεια έβαλα 3 αυγά, και αλάτι θα συμπληρώσω λίγο αλάτι ακόμα, το έχω βάλει ήδη μάλλον. Και αυτά, ανακατεύω καλά, το βάζω στην άκρη και ξεκινώ να ανοίγω το φύλλο. Η ζύμη περίπου μισή ώρα, ίσως και λίγο παραπάνω, ξεκουράστηκε. Δεν θα γίνει όπως με το άλλο φύλλο που το ξανακόβουμε και κάνουμε διάφορα κομμάτια. Θα την κόψω τώρα τη ζύμη σε 2 μέρη. Ας πούμε τα 2 τρίτα θα πάνε για το κάτω φύλλο, το 1 τρίτο θα πάει για το πάνω φύλλο. Ή κόψτε τα λίγο παραπάνω για το κάτω φύλλο, έτσι. Θα βάλω στην άκρη το μικρό κομμάτι ζύμης και το μεγάλο θα το ανοίξω σε αρκετά μεγάλο μέγεθος για να μπορέσω μετά να κόψω τη ζύμη σε τρίλισσα.
Αφού άνοιξα τη ζύμη, βλέπετε είναι ένα αρκετά μεγάλο κομμάτι. Τώρα σε εκατοστά δεν το μέτρησα κιόλας, αλλά είναι προτιμότερο να το ανοίγετε το φύλλο όσο πιο πολύ μπορείτε. Γιατί μετά όταν θα διπλώνουμε τα φύλλα σε τρίλιζα, που θα πάει το ένα φύλλο πάνω στο άλλο, στην επανάληψη του ανοίγματος του φύλλου θα είναι πιο εύκολο να μείνουν τα φύλλα ολόκληρα, παρά να σπάνε μετά με το άνοιγμα του φύλλου δεύτερη φορά. Τι θέλω να πω τώρα θα καταλάβετε. Λοιπόν, άνοιξα το φύλλο, έβαλα βούτυρο από πάνω, το άπλωσα παντού με βούτυρο, το μαλάκωσα στο φούρνο μικροκυμάτων, έτσι, για να απλωθεί καλά. Δεν θέλω να είναι λιωμένο, θέλω να είναι αρκετά μαλακό, να απλώνεται εύκολα. Έριξα από πάνω αλεύρι. Το αλεύρι είναι και αυτό που βοηθάει πάρα πολύ στο να μην κολλάνε τα φύλλα μεταξύ τους. Έκανα στο κέντρο ένα τετραγωνάκι και τώρα κόβω, ας πούμε, σε τρίλιζα, έτσι, με το μαχαίρι. Και θα προσθέσω το ένα κομμάτι φύλλου πάνω στο άλλο, τώρα θα δείτε πώς, για να μπορέσω μετά να το βάλω στην κατάψυξη και να το ανοίξω πιο εύκολα. Βλέπετε τα κομμάτια που κόβω είναι μεγάλα. Είναι προτιμότερο να κόβετε σε μεγάλα φύλλα παρά σε μικρά, σε μεγάλα τετράγωνα παρά σε μικρά. Γιατί μετά όταν θα ξανανοίξουμε το φύλλο δεν θα κοπεί το φύλλο, δεν θα σπάσει ή δεν θα ενωθεί με τα άλλα. Πολλές φορές βλέπω πολλοί τα κόβετε, ας πούμε, και πολλοί συγγενείς μου τα κόβουν σε μικρά κομμάτια, νομίζοντας ότι έτσι θα βγουν περισσότερα τα φύλλα και θα είναι πιο εύκολα να το όχι πιο εύκολα, δεν θα φαίνονται ότι είναι πάρα πολλά τα φύλλα μέσα που κόβουμε. Ενώ τώρα με αυτό το τρόπο έχουμε 9 φύλλα μέσα. 9 φύλλα που θα μείνουν ολόκληρα, έτσι, και δεν θα κολλήσουν μεταξύ τους. Και θα είναι εμφανή. Δεν θα σπάσουν μέσα, δεν θα σκιστεί η ζύμη και θα κολλήσει με ένα άλλο φύλλο. Ελπίζω να είμαι κατανοητή πάνω σε αυτό. Να προτιμάτε να κόβετε σε μεγαλύτερα κομμάτια, μεγαλύτερα τετράγωνα, παρά σε μικρότερα. Είναι πιο σίγουρο το αποτέλεσμα. Εγώ τώρα, ας πούμε, όπως σας είπα, είναι 9 τα φύλλα που θα ανοίξουν και πάνω και κάτω. Αυτό είναι το δεύτερο κομμάτι ζύμης, το μικρό που είναι για πάνω, έτσι, ίδια διαδικασία. Έβαλα το μαλακωμένο βούτυρο, έριξα από πάνω με αυτό το κοσκινιστήρι, τέλος πάντων, έβαλα από πάνω αλεύρι, το διπλώνω και θα το βάλω στο ψυγείο. Στο ψυγείο, επειδή τώρα δεν ήταν και πολύ υγρό το βούτυρο, ένα τέταρτο 20 λεπτό είναι αρκετό. Μετά από ένα τέταρτο πήρα το μεγάλο κομμάτι ζύμης, το πρώτο που έβαλα μέσα, για να το ανοίξω, να το βάλω στο ταψί. Το ταψί που θα ψήσω είναι το 34-44. Είναι το μεγάλο ταψί του φούρνου που λένε. Το κλασικό, έτσι, όχι το πολύ μεγάλο που πολλές φορές σας λέω ότι έχω. Αυτό είναι το ταψί, το ρηχό που είναι για πίτες. Θέλω να προεξέχει το φύλλο λίγο από τις άκρες. Έτσι, για τη γέμιση, για το κόθρο κτλ. Προσπαθήστε να το κάνετε, βλέπετε δεν προεξέχει πολύ σε μένα, είναι ακριβώς, μπορεί να φαίνεται χοντρό το φύλλο, αλλά είναι 9 φύλλα που θα έχουμε κάτω. Βάζω από πάνω βάζω τη γέμιση, έτσι, μαζί με τη φέτα, τα αυγά. Εσείς μπορείτε να βάλετε όποια γέμιση θέλετε. Θέλετε να κάνετε τυρόπιτα, θέλετε να κάνετε πρασόπιτα, κυμαδόπιτα, είναι στην ευχέρειά σας να διαλέξετε όποιο θέλετε. Τώρα, πήρα το μικρότερο κομμάτι ζύμης και θα το ανοίξω λίγο λιγότερο, να πάει ακριβώς στο μέγεθος της ζύμης, να μην προεξέχει, της ζύμης λέω, του ταψιού, να μην προεξέχει, να πάει ακριβώς. Βλέπετε ακριβώς το πήρε, έτσι, αυτό λίγο να το προσέξετε. Εμένα μ' αρέσει η ζύμη να είναι ίσια από πάνω. Πολλές φορές, πολλοί το κάνουν και εμένα η γιαγιά μου το έκανε, να έχει έτσι σαν κυματάκια, εμείς έτσι τα λέγαμε, κυματάκια από πάνω. Εμένα μ' αρέσει να είναι ίσια για να μπορέσουν μετά να φαίνονται καλύτερα τα φύλλα. Γούστα είναι αυτά, όπως θέλετε έτσι και θα το κόψετε. Έβαλα από πάνω ελαιόλαδο.
Δεν βάζω τίποτα άλλο. Έχω δει να βάζουν και αυγά. Εγώ δεν βάζω τέτοια πράγματα. Μόνο έβαλα ελαιόλαδο, το άπλωσα και χαράζω το πάνω φύλλο. Δεν κόβουμε μέχρι κάτω, αυτά τα γνωρίζετε, έτσι, τα κλασικά. Και στο φούρνο στους 180 βαθμούς περίπου 1 ώρα, λίγο παραπάνω, αυτό θα το δείτε κι εσείς. Ορίστε η πίτα, μόλις βγήκε από το φούρνο, θα την αφήσω λίγο να σταθεί. Βλέπετε σαν να φούσκωσε λίγο, έτσι, είναι επειδή βάλαμε αυτό το λίγο τη μαγιά. Η μαγιά, δεν ξέρω αν σας είπα πιο πριν, θα δώσει, εκτός ότι θα δώσει λίγο όγκο, θα δώσει και λίγο περισσότερη τραγανότητα. Μ' αρέσει σε τέτοιες πίτες, σε τέτοια φύλλα μάλλον, να βάζω λίγο μαγιά. Βάλτε κι εσείς, θα σας αρέσει. Τέλος πάντων, πολλοί ακόμη με ρωτάνε γιατί δεν κόβω την πίτα στο ταψί και την κόβω σε ξυλοκοπής. Έχω μια τρέλα, δεν μ' αρέσει να βάζω μαχαίρι στα ταψιά. Προτιμώ να την κόψω έτσι και μετά τη μεταφέρω πάλι πίσω στο ταψί. Λοιπόν, αυτή είναι η πίτα. Είναι πολύ ωραία, εντάξει. Τι άλλο θα σας έλεγα, έτσι, ούτως ή άλλως. Είναι εύκολη η πίτα, είναι εύκολη η ζύμη. Δείτε, τα φύλλα ξεχωρίζουν. Δεν ξέρω αν φαίνεται. Είναι ακόμα αρκετά ζεστή και σπάνε τα φύλλα από πάνω. Αυτή είναι η συνταγή. Αυτή είναι η νόστιμη πίτα που έφτιαξα. Είναι πολύ εύκολο το φύλλο. Φτιάξτε την. Θα δείτε ότι είναι εύκολο στις αρχάριες να σπάσουν λίγο το χέρι σε πίτες. Και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο που θα είναι πολύ σύντομα. Γεια!